Καλησπέρα παιδες μου, τι κάνετε, πώς είστε, Rebel εδώ. Σήμερα θα πιάσουμε αυτήν εδώ την ομορφιά και μάλλον θα ξεκινήσουμε μια σειρά με επεισόδια τα οποία θα αφορούν το PlayStation 2 και το Slim και το Fat. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το συγκεκριμένο μοντέλο. Είναι ένα PlayStation 2 Slim, το οποίο μας το έκανε donate ένας πολύ καλός φίλος του καναλιού, ο Τουρίστας. Γεια σου Τουρίστα! Το συγκεκριμένο νομίζαμε ότι ήταν το 79.000 το μοντέλο, αλλά τελικά από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, επειδή έχει το βίσμα της τροφοδοσίας, κατάλαβα νωρίς ότι είναι το 90.000. Στην αρχή πίστευα ότι μπορούμε να του το χακάρω τέλος πάντων για να το στείλω πίσω, αλλά μετά αντιλήφθηκα ότι υπάρχουν αρκετά προβλήματα στη συγκεκριμένη κονσόλα. Είδα ότι το drive ήταν off, δεν δούλευε σωστά. Είχαμε πρόβλημα με το τροφοδοτικό, το οποίο έκανε τσικ μέσα. Είναι κάτι που επισκευάζεται, αλλά γενικώς με τα τροφοδοτικά δεν μου αρέσει πάρα πολύ να παίζω. Και είπα, αφού το παιδί εντάξει το έκανε τώρα donate, βλέπετε ότι πρέπει κάποια σημαδάκια στο cell, το οποίο θα το διορθώσουμε στην πορεία. Και είπα, μιας που μας το έχει δώσει τώρα το παιδί, ας κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο γι' αυτό, ώστε να έχουμε και content στο κανάλι. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε με αυτή την κονσόλα θα είναι αυτό που κάνουμε στις κονσόλες μας εδώ. Θα τη μοντερνοποιήσουμε ώστε να έχει κάποιες λειτουργίες χρήσιμες για εμάς. Θα ξεφορτωθούμε το τροφοδοτικό, θα το αντικαταστήσουμε με Type-C, θα προσπαθήσουμε να βάλουμε HDMI mode και θα προσθέσουμε και ασύρματα χειριστήρια, καθώς και θα σας δείξω με ποιο τρόπο μπορούμε να τρέχουμε παιχνίδια. Όσοι δεν έχετε δει το προηγούμενο βίντεο, το οποίο έδειξε αναλυτικά αυτόν τον τρόπο, μπορείτε να πάτε και να το δείτε. Θα χρησιμοποιήσουμε φθηνά ανταλλακτικά, φθηνά parts, τα οποία μπορούμε να τα βρούμε πάρα πολύ εύκολα και οικονομικά. Δεν χρειάζεται να χαλάμε μια περιουσία για να παίξουμε τα αγαπημένα μας παιχνίδια. Δεν χρειάζομαστε ultra crisp εικόνα. Εγώ τουλάχιστον δεν είμαι από αυτούς που τα θέλω όλα στην εντέλεια, οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτόν εδώ τον φθηνό HDMI του PS2 adapter, το οποίο είναι πάρα πολύ οικονομικό και κάνει πάρα πολύ decent δουλειά. Τουλάχιστον μας προσφέρει την ευκολία του να κουμπώσουμε ένα HDMI και να μπορούμε να παίξουμε τα αγαπημένα μας παιχνίδια. Εγώ αυτό είναι αυτό που πραγματικά θέλω. Και εδώ πέρα βλέπουμε και το Type-C. Αυτό το Type-C το Power Delivery το έχουμε ξανασυναντήσει σε προηγούμενα βίντεο, στις προηγούμενες κονσόλες που έχουμε κάνει, και όλα αυτά θα τα βάλουμε μέσα μαζί με ένα ESP32 για να μπορούμε να έχουμε ασύρματα χειριστήρια. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Αυτό που θα κάνουμε είναι να ανοίξουμε αυτό εδώ το πράγμα, αυτή εδώ τη συσκευασία, η οποία έχει μέσα ένα καλώδιο USB και έχει και τον αντάπτορα, τον οποίο θα πρέπει να τον εκδύσουμε. Πρέπει να το ανοίξουμε, να αφαιρέσουμε όλους τους κονέκτορες πέραν του HDMI. Το HDMI θα το κρατήσουμε γιατί φυσικά το θέλουμε, γι' αυτό το λόγο γίνεται όλη η δουλειά, και θα το τροποποιήσουμε ώστε να το κολλήσουμε στην κονσόλα μας. Πρόκειται για μια πάρα πολύ φθηνή συσκευή, η οποία έχει γύρω στα 3 ευρώ, 4 μέχρι 6. Εγώ είχα πάρει 3 τέτοια κομμάτια, οπότε τα είχα πάρει, αν θυμάμαι καλά, 3,5 ευρώ το ένα. Θα αφαιρέσουμε το κονέκτορα του PlayStation 2, θα αφαιρέσουμε το audio jack, γιατί έχει και ένα audio jack και ένα mini USB. Αυτά θα τα αφαιρέσουμε γιατί στη θέση τους θα μπουν καλώδια. Ο πιο εύκολος τρόπος να τα αφαιρέσουμε είναι να το πιάσουμε κατά αυτόν τον τρόπο, να βάλουμε λίγο flags στις κολλήσεις, στο AV jack του PlayStation 2, έτσι όπως βλέπετε, και με ένα κολλητήρι να αρχίζουμε να ζεσταίνουμε τις κολλήσεις, βάζοντας λιγάκι δύναμη στο jack, στο AV jack του PlayStation 2, και σιγά σιγά αυτό θα ξεκολλήσει και θα μας μείνει στο χέρι. Βέβαια, σε αυτό το σημείο κατάλαβα ότι δεν έχω αρκετά υψηλά τη θερμοκρασία στο κολλητήρι, την είχα στους 320 και πήρα λίγο πιο δραστικά μέτρα. Επειδή δεν θέλουμε να κάνουμε ζημιά στα pads, θα ζεσταίνουμε μία από τη μία από την άλλη και θα βάζουμε ελαφριά δύναμη προς τα κάτω στον κονέκτορα μέχρι να ξεκολλήσει τελείως. Τουλάχιστον εγώ αυτό έκανα, επειδή καταλαβαίνετε πρόκειται για μια αρκετά οικονομική και φθηνή κατασκευή. Δεν ήθελα να κάνω ζημιά στους κονέκτορες, οπότε σιγά τους αφαίρεσα και το 3,5 το jack για τον ήχο και το USB,
και το AV port. Αυτά θα τα κρατήσω, δεν ξέρω που μπορεί να χρειαστούν, αλλά θα τα κρατήσω. Έκανα και μια ζημιά κάπου εκεί πέρα που ήταν το USB. Μου έφυγε ένα pad, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορώ να το ξύσω λίγο παραπάνω και να κολλήσω στη θέση του καλωδιάκι. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, κόλλησα τα απαραίτητα καλώδια στο HDMI mode. Δεν ήταν ανάγκη να σας βάλω και να σας ταλαιπωρώ να με βλέπετε να κολλάω καλωδιάκι. Θα σας έχω σχεδιάγραμμα στην περιγραφή το πώς θα τα κολλήσετε και πώς θα τα ενώσετε στο PlayStation 2. Λοιπόν, αυτά είναι τα καλωδιάκια τα βασικά τα οποία θα χρειαστούν για να συνδέσουμε το PlayStation με το HDMI mode. Δεν είναι κάτι τραγικό, είναι ένας πάρα πολύ φθηνός converter, ο οποίος μας επιτρέπει να παίζουμε σε 480p τα παιχνίδια μέσα στο PlayStation, μας κάνει λίγο τη ζωή μας πιο εύκολη βάζοντας απλά ένα HDMI καλώδιο να μπορούμε να παίζουμε την αγαπημένη μας κονσόλα. Λοιπόν, αυτό είναι το 3D print μας, το οποίο από ό,τι βλέπετε είναι σε δύο κομμάτια. Στο πάνω κομμάτι μπαίνει το ESP32 για το Blue Retro. Έχω και ανοίγματα εδώ ώστε να φεύγουν τα καλώδια και να πηγαίνουν κάτω στην κονσόλα, και το κάτω κομμάτι μπαίνει το HDMI mode και το Type-C mode. Είναι η πρώτη φορά που φτιάχνω κάτι τόσο complex. Ήταν από τις πρώτες μου προσπάθειες. Βέβαια υπήρχαν πολλά prototypes, δεν θα πω ψέματα. Υπήρχαν 5-6 διαφορετικά prototypes, αλλά βλέπετε ότι η εφαρμογή είναι τέλεια. Έρχεται και κάθεται πάρα πολύ ωραία το HDMI mode, και στο πάνω μέρος θα μπει και το Type-C και από πάνω ακριβώς το ESP32. Οπότε σε ένα unit πάντα μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η έκφραση. Οπότε βλέπετε σε ένα unit έχουμε και τα τρία μοντάκια μας μαζί συγκεντρωμένα, και θα δείτε ότι από πάνω μπαίνει και το ESP32, το οποίο μας επιτρέπει να έχουμε, όπως έχουμε πει, ασύρματα χειριστήρια στις retro κονσόλες μας. Έτσι είναι το σωστό. Βλέπετε ότι όλα έχουν έρθει και έχουν εφαρμόσει άψογα αυτό το 3D printed case. Από κάτω βλέπετε έχω βάλει και ένα flex cable adapter, το οποίο στην ουσία θα παίρνει το σήμα από το ESP32. Ο Γιώργος εδώ μου φέρνει ένα από τα προηγούμενα prototypes να το δω, να θυμάμαι τις αποτυχίες μου, και αντί να τρέχουν καλώδια από την πάνω μεριά της κονσόλας στην κάτω, θα τρέχει μόνο ένα flex cable. Στην ουσία flex adapter είναι αυτό το πράγμα το οποίο θα το κολλήσουμε από κάτω από την κονσόλα, και με ένα flex μόνο θα πηγαίνουμε από την πάνω μεριά της κονσόλας, από το κουτάκι αυτό, στην κάτω πλευρά που είναι τα χειριστήρια. Είμαι πάρα πολύ περήφανος για τον εαυτό μου, για αυτό που έφτιαξα. Πάμε να κάνουμε ένα μικρό assembly, να σας δείξω περίπου πώς θα κάθονται όλα. Και το Type-C μας, οπότε θα φεύγει ένα καλώδιο τροφοδοσίας το οποίο θα πηγαίνει στο PlayStation, θα φεύγει το flex cable το οποίο θα πηγαίνει κάτω στα χειριστήρια στον άλλο αντάπτορα, και θα φεύγουν και τα καλωδιάκια του HDMI mode και θα πηγαίνουν στο AV port του PlayStation. Έχω ξεβιδώσει ήδη την κονσόλα, να με βλέπετε να ξεβιδώνω βίδες τώρα, δεν θέλω να σας ταλαιπωρώ, καταλαβαίνετε, θέλω να έχει ωφέλιμο content το βίντεο. Βλέπετε τη διαρρύθμιση του PlayStation 2. Εδώ πέρα έχουμε το τροφοδοτικό το παλιό μας, το οποίο όπως είπαμε έχει πρόβλημα, το συγκεκριμένο. Εντάξει, θα το κοιτάξω μήπως μπορούσα να το επισκευάσω, γιατί αυτές οι συσκευές πλέον, επειδή δεν κατασκευάζονται πλέον, δεν τα βρίσκεις και εύκολα. Ίσως να μας χρειαστεί κάπου στο μέλλον. Οπότε αφαιρείτε το τροφοδοτικό, και στη θέση του τροφοδοτικού εδώ πέρα έχει πάρα πολύ ανεκμεταλλεύτο χώρο πλέον. Οπότε η σκέψη μου ήταν να φτιάξω αυτό το 3D printed κομμάτι, το οποίο θα είναι ακριβώς στις διαστάσεις του τροφοδοτικού, και θα έρχεται και θα κάθεται ακριβώς εκεί που το θέλουμε, και πάνω σε αυτό θα μπουν όλα μας τα μοντάκια. Βλέπετε πως έρχεται και κάθεται πίσω, έρχεται flat με την πλάτη της κονσόλας, και θα έχουμε όλα μας τα mod σε ένα κουτάκι. Πιο compact από αυτό βασικά όχι γίνεται, θα το δούμε στο μέλλον. Πάμε να λύσουμε λίγο την κονσόλα για να αρχίσουμε να κολλάμε τα μοντάκια μας. Βλέπετε, εγώ τα έχω λύσει όλα, γιατί έπρεπε να κάνω το prototyping, που έπρεπε πρώτα να τα λύσω όλα για να δω πώς θα κάθεται το mod, πώς θα πηγαίνουν τα καλώδια και όλες αυτές οι ομορφιές. Με δυσκολεύει, βλέπετε, λιγάκι εδώ πέρα να βγει η μητρική, αλλά τελικά βγήκε, δεν ήταν στο χέρι της. Χρειάστηκε να τριμάρω εδώ πέρα κάποια screw post τα οποία είχε, και κάποια τυχάκια, να το πω έτσι, τα οποία έπρεπε να τα κάνω flat, ώστε να μπορώ να κερδίσω λίγο παραπάνω χώρο για το κουτάκι το οποίο έφτιαξα για τα μοντάκια μας. Πάμε να κάνουμε λοιπόν το τελικό assembly για το κουτάκι μας με τα mod. Βάλουμε το Type-C μας,
Το βλέπετε πως έρχεται και κάθεται. Αυτό είναι το Type-C μας. Μην βλέπετε τα καλωδιάκια έτσι που πετάνε σαν κέρατα. Τα περνάμε από εδώ κάτω. Έχω κάνει ειδική τρυπούλα να περνάνε από κάτω. Αν μου κάνουν το χατήρι βέβαια. Λοιπόν, τα καλώδια μας τα έχω περάσει, είναι έτοιμα. Το Power Delivery, το board αυτό, είναι ρυθμισμένο να δουλεύει στα 9V. Το PlayStation περιμένει 8,5V από το τροφοδοτικό. Απλά ο voltage regulator που έχει πάνω είναι αρκετά ανθεκτικός μέχρι και τα 9,5V. Οπότε δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα να το τροφοδοτήσουμε με 9V Power Delivery. Και έχω και αυτό εδώ πέρα το JST connector, ο οποίος θα το κολλήσουμε στο Type-C mode. Το PlayStation στην τροφοδοσία του έχει ένα JST connector 4 pin. Τα 2 pin είναι για τα 8,5V και τα άλλα 2 pin είναι για τη γείωση και το ground. Αυτά εγώ θα τα κολλήσω εδώ πέρα στο Power Delivery και θα έχουμε ένα έτοιμο καλώδιο ώστε να μπορούμε να το κουμπώσουμε κατευθείαν στην κονσόλα μας. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχω τοποθετήσει το Type-C το καλωδιάκι μας μαζί με το βίσμα από το τροφοδοτικό του PlayStation 2 για να δούμε πού κουμπώνει. Και κουμπώνει εκεί πέρα ακριβώς που το θέλουμε και άψογα. Αυτό που θέλω να δούμε λιγάκι είναι πώς θα κουμπώσουμε τον Flex Cable Adapter για το ESP32. Πάμε να κολλήσουμε το HDMI mode μας. Εδώ πέρα βλέπετε ότι οι κολλήσεις είναι οξυδωμένες. Είναι πάρα πολύ οξυδωμένες, που σημαίνει ότι ο χώρος που φυλασσόταν η κονσόλα μπορεί να υπήρχε υγρασία. Να μου πεις είναι και τόσα χρόνια κονσόλα, έτσι. Είναι 25 χρονών περίπου. Παραπάνω βασικά είναι. Αλλά είναι οξυδωμένες αρκετά οι επαφές σε σημείο να μην λιώνει και το καλάει από ό,τι βλέπετε. Θέλει αρκετή θερμοκρασία ώστε να κάνει penetrate και να περάσει και να γίνει mixed με την παλιά κόλληση. Υπάρχει οξύδωση εδώ. Όταν υπάρχει οξύδωση, η θερμοκρασία δεν μεταφέρεται τόσο σωστά. Και έχω βάλει και flags. Φανταστείτε. Λοιπόν, θα μου πείτε τώρα πού ήσουν ρε μάνα μου τόσο καιρό. Λοιπόν, είχα ένα θέμα. Μου κάει και η οθόνη του υπολογιστή. Είχα μια Samsung G7 η οποία έπαθε ζημιά το board και η οθόνη η δεύτερη που έχω, η οποία είναι μια παλιά Samsung 1080p στα 60Hz, δεν δούλευε και αυτή σωστά, έχει τα θεματάκια της, γι' αυτό την έχω και σαν δεύτερη. Οπότε έπρεπε να περιμένω οθόνη και ευχαριστώ πάρα πολύ τη Rebelana. Με βοήθησε και πήραμε μια οθόνη, μια OLED. Είναι ότι η καλύτερη επιλογή που έχω κάνει σε οθόνη ποτέ, πραγματικά. Είναι η μέρα με τη νύχτα από θέμα εικόνας και ποιότητας και ταχύτητας και όλα. Πάμε πίσω στο θέμα μας. Οπότε πλέον έχω οθόνη, πλέον θα συνεχίσω και τα βίντεο, θα κάνουμε και gaming βίντεο. Πολλοί με ρωτάτε τι γίνεται με το hardcore. Θα συνεχίσει το hardcore. Απλά είχα πάρα πολλά project τα οποία είναι στην ουρά και πρέπει κάπως να μπουν και αυτά στο κανάλι. Το Rebel Tech το κανάλι, να ενημερώσω ότι υπάρχει ακόμα, δεν το έχω σβήσει, δεν το έχω διαγράψει στο κανάλι. Ό,τι ανεβάζω από θέμα tech θα γίνεται συνεργατικό με το Rebel Tech GR, οπότε κάντε subscribe και στα δύο. Εσείς θέλετε να μου κάνετε sub και στα δύο κανάλια, ώστε μόλις ανέβει το user base του καναλιού θα αρχίσουμε σιγά σιγά να διαχωρίζουμε τα δύο κανάλια. Απλά στην αρχή πίστευα ότι θα ήταν πιο εύκολο να το κάνω κατευθείαν καινούριο κανάλι και να ανεβάζω εκεί, αλλά είναι αρκετά δύσκολο πλέον γιατί ο αλγόριθμος είναι πάρα πολύ επιλεκτικός, οπότε πάμε να το ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Όσοι δεν έχετε κάνει subscribe στο δεύτερο κανάλι το οποίο αφορά αποκλειστικά tech, υπάρχει link στην περιγραφή, παρακαλώ βοηθήστε το σκοπό μας. Και εδώ πέρα βλέπετε τις επαφές για τα χειριστήρια, οι οποίες έχουν λίγο τα χάλια τους. Είναι οξυδωμένες, έχουν πάρει υγρασία και εμείς θέλουμε να κολλήσουμε τώρα το flex cable για το ESP32 για να μπορούμε να έχουμε σύρματα χειριστήρια. Το βλέπετε που η κόλληση γίνεται κατευθείαν θα μπει. Αυτή είναι η οξύδωση που βγαίνει στην επιφάνεια. Θα προσπαθήσω εγώ μετά, off camera προσπάθησα βέβαια να φρεσκάρω τις κολλήσεις, να διώξω την οξύδωση. Αυτό απαιτεί να ρουφήξεις όλη την παλιά κόλληση με κάποιο pump, ώστε να μπορέσεις να βάλεις καινούργια κόλληση. Ήταν πάρα πολύ χρονοβόρα διαδικασία, δεν την έχω δείξει στο βίντεο. Στο βίντεο βλέπουμε την εγκατάσταση του mod απλά και τίποτα άλλο.
Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπετε έχω κολλήσει τα καλώδια. Έχω βάλει λίγο ταινία για να κρατήσει το μπορντάκι να μην κάνει short για να μπορέσω να κάνω κάποιες δοκιμές. Το board θα κάτσει ακριβώς σε αυτό το σημείο. Το βλέπετε πως έρχεται. Προσπαθώ να σκεφτώ τρόπο στην πορεία πως μπορώ να το βάλω σε τέτοιο σημείο ώστε να μην ενοχλεί και να είναι πιο visual pleasing, να το πω έτσι. Να είναι πιο ωραίο να το βλέπουμε, γιατί εμένα, όπως σας έχω πει, πέρα από το ότι μου αρέσει μια κονσόλα να είναι λειτουργική, θέλω να είναι και εμφανίσιμη. Δεν μου αρέσει να φαίνεται άσχημη. Και τώρα πάμε να ετοιμάσουμε να κολλήσουμε και το HDMI mode, το οποίο θα κολλήσει πίσω στο connector, στο AV out του PlayStation 2. Για το HDMI mode θα χρειαστεί να πάρουμε έξτρα 5V από τη USB θύρα. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα το pin 1 της USB θύρας είναι το power, οπότε από αυτό θα πάρουμε επιπλέον ρεύμα για να τροφοδοτήσουμε το HDMI mode. Θα υπάρχουν πλήρη schematics στην περιγραφή και για το Blue Retro και για το HDMI mode. Και εδώ πέρα έχουμε το AV port από την κάτω πλευρά του PlayStation 2, στο οποίο θα κολλήσουμε το HDMI mode. Καθαρίζουμε καλά την περιοχή με ισοπροπυλική αλκοόλη, να καθαρίσουν ό,τι υπάρχει πάνω ή παλιό flax από το εργοστάσιο ή οτιδήποτε, και πάμε να ετοιμάσουμε αυτά τα pads τα οποία βρίσκονται κάτω από το AV port, στα οποία θα κολλήσουμε εκεί πέρα το HDMI mode. Από ό,τι βλέπετε αυτά τα pads τα συγκεκριμένα συνδέονται κατευθείαν με το AV port από πάνω, οπότε εκεί πέρα θα κολλήσουμε και τα καλώδια μας. Πάμε να βάλουμε κόλληση σε όλα τα pads για να τα έχουμε έτοιμα. Και αφού έχουμε ετοιμάσει όλα τα pad, πάμε να κολλήσουμε τα καλωδιάκια μας. Από ό,τι βλέπετε έχουν γίνει απαραίτητες κολλήσεις, έχει μπει το HDMI mode, έχει μπει το flex cable για το Blue Retro. Έχω βάλει λίγο Captain Tape εκεί πέρα γιατί έκανα κάποιες δοκιμές και δεν ήθελα να κουμπίσει κάπου και να κάνουμε κανένα sorting, και πάμε να το κουμπώσουμε στο κέλυφος ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε τις δοκιμές μας. Το κουτάκι μας, από ό,τι βλέπετε, μπαίνει στη θέση του άψογα και πάμε να βάλουμε τα μοντάκια στη θέση τους. Τώρα, πριν κάνουμε οποιαδήποτε δοκιμή, θέλω να δοκιμάσουμε λιγάκι να δούμε αν έχουμε σωστά ρεύματα στο Power Delivery. Θέλω να δω ότι έχουμε 9V, μην έχουμε κανένα 12 και τα κάψουμε όλα. Θέλω να δω ότι τα ρεύματά μας είναι σωστά. 9,1V. Αυτή η τάση να ενημερώσω ότι θα πέσει λιγάκι, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχουμε καθόλου φορτίο. Εν ώρα λειτουργίας η κονσόλα θα δέχεται 8,9V περίπου, οπότε είμαστε πάρα πολύ safe. Έχω κάνει δοκιμές off camera για να σιγουρευτώ ότι όλα είναι σωστά. JST connector εδώ πέρα κουμπώνει άψογα, απλά εγώ είμαι κουλός και δεν το βάζω σωστά. Και πάμε να κουμπώσουμε λίγο την κονσόλα να δούμε αν δέχεται ρεύμα. Καταρχάς, αν ανάβει το λαμπάκι μας, και από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα, ναι, έχουμε κόκκινο λαμπάκι, που σημαίνει ότι η κονσόλα δέχεται κανονικά ρεύμα, είναι σε standby mode. Θα κουμπώσω και ένα HDMI να δω αν έχουμε εικόνα, και σε αυτό το σημείο να σας ενημερώσω ότι ναι, έχουμε εικόνα, ναι, η κονσόλα ανάβει, ναι, όλα τέλεια. Εγώ όμως όχι καλά, έχασα το footage της ενεργοποίησης,
οπότε δεν έχετε εσείς εικόνα. Εγώ ξέρω ότι δουλεύουν όλα, οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Πάμε να κάνουμε assembly τώρα το κουτάκι μας. Το Type-C το έχουμε βάλει ήδη στη θέση του. Πάμε να βάλουμε και το HDMI mode που έρχεται και κάθεται ακριβώς στη θέση του. Λες και το είχα μετρήσει ένα πράγμα. Κοίτα να δεις ρε φίλε. Το καλώδιο της τροφοδοσίας έρχεται και κάθεται εκεί κάτω και από πάνω θα μπει καπάκι το ESP32. ESP που είσαι, να το. Ορίστε και το ESP32. Θα βάλουμε και το flex να το έχουμε έτοιμο. Τέλεια. Βέβαια είναι λίγο μεγάλο το flex για την απόσταση την οποία το χρειάζομαι, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Το μόνο που με ανησυχεί σε αυτή την κατασκευή είναι το θέμα της θερμοκρασίας. Επειδή το 3D print είναι φτιαγμένο από PLA, έχει χαμηλή θερμοκρασία αντοχής και δεν ξέρω αν έχουμε κάποιο warping στην πορεία, δηλαδή να αρχίσει να λιώνει, να το πω έτσι. Θα το δείξει η πορεία αυτό. Αν δω ότι έχουμε warping, θα τα ξανακάνω print αυτά σε PETG. Θα δούμε τώρα. Το PETG αντέχει υψηλότερη θερμοκρασία σε σχέση με το PLA. Για όσους δεν γνωρίζετε, αυτά είναι υλικά για 3D prints, έτσι. Το PLA είναι το πιο απλό υλικό και το πιο εύκολο να κάνεις prints. Απλά δεν αντέχει σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Είναι αρκετά ανθεκτικό, αλλά οι θερμοκρασίες είναι λίγο χαμηλές στις οποίες αντέχει. Αν θέλουμε κάτι το οποίο θέλουμε να αντέχει λίγο υψηλότερη θερμοκρασία, πάμε σε PETG. Ωραία, έχουμε κουμπώσει και το ESP32 από πάνω. Πάμε να τα βάλουμε προσωρινά εδώ πέρα στο case, να δούμε πώς έρχονται και κάθονται. Θα αλλάξουμε case, δεν θα χρησιμοποιήσουμε το ίδιο. Απλά τώρα κάνω δοκιμές σε αυτό το case, γιατί δεν θέλω να κάνουμε τροποποιήσεις στο καινούριο. Να είμαστε σίγουροι πριν κάνουμε κάποια τροποποίηση στο καινούριο. Οπότε θέλω να δω αν όλα έρχονται και κάθονται σωστά, για να μπορέσουμε να κάνουμε μετά το τελικό assembly. Οπότε βλέπετε το flex είναι λίγο μεγάλο, αλλά δεν μας πειράζει. Επειδή είναι flex μπορούμε να το βάλουμε όπως θέλουμε εμείς. Και εδώ πέρα βλέπετε πως έχει έρθει και έχει κάτσει όλο. Να δούμε αν όλα κλείνουν σωστά. Και από ό,τι βλέπετε όλα έχουν κλείσει τέλεια. Η κονσόλα κλείνει κανονικά. Επειδή είμαι τελειομανής θέλω να δω ότι βιδώνει κιόλας. Και η κονσόλα από ό,τι βλέπετε είναι έτοιμη. Βλέπουμε πως έρχονται από πίσω. Έχουμε το Type-C μας, έχουμε το HDMI μας. Πλέον το μόνο που χρειάζεται αυτή η κονσόλα για να δουλέψει είναι ένα Type-C, ένα HDMI και ένα ασύρματο Bluetooth χειριστήριο, το οποίο μπορεί να είναι PlayStation 4, PlayStation 5, Switch, Xbox. Λοιπόν, για να δούμε αν κάνει τώρα connect το Blue Retro. Ανάβουμε την κονσόλα και από ό,τι βλέπετε συγχρόνισε. Έχει συγχρονίσει κατευθείαν με την κονσόλα, οπότε έχουμε power στην κονσόλα, έχουμε βίντεο και έχουμε και Bluetooth. Και αφού είδαμε ότι όλα λειτουργούν κανονικά, πάμε να κάνουμε και το resell. Πάμε να αλλάξουμε το sell της κονσόλας. Σε αυτό το σημείο να σας θυμίσω ότι για να βοηθήσετε το κανάλι να προχωρήσει και τα βίντεο να έρχονται, κάντε ένα subscribe, ένα like και αφήστε μου ένα comment από κάτω, να αρχίσουμε λίγο κουβεντούλα. Με τα comments σας βοηθάμε τον αλγόριθμο ώστε να αναγνωρίσει ότι υπάρχει κίνηση στο συγκεκριμένο βίντεο, για να μπορεί να το προωθήσει και σε άλλους. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που χρειάζομαι από εσάς, τη βοήθειά σας ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτά που κάνουμε. Και μην ξεχνάμε και το δεύτερο κανάλι, το Rebel Tech GR, το οποίο στην ουσία θα μεταφέρουμε όλα τα tech βίντεο εκεί κάποια στιγμή, αρκεί να μεγαλώσει λίγο το fan base του καναλιού. Μόλις έχουμε αποκτήσει κάμποσους subscribers σε εκείνο το κανάλι, θα αρχίσουν να ανεβαίνουν εκεί όλα τα tech βίντεο. Λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπετε συνεχίζουμε και κάνουμε το assembly της κονσόλας στο καινούριο shell, το οποίο είναι, καλά το ματέψετε, translucent black. Και σε αυτό το σημείο να σας κάνω και ένα spoil ότι έρχεται ένα ultra hardcore video PlayStation 2 modding, το οποίο θα είναι ό,τι καλύτερο έχω φτιάξει μέχρι στιγμής. Αναμείνατε, κάντε subscribe για να μην το χάσετε, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις και σε λίγο καιρό θα το δείτε.
έτσι, είναι στα σκαριά, το ετοιμάζω και βγαίνει άψογο. Και εδώ πέρα βλέπουμε την κονσόλα μας πλέον τελειωμένη. Το αποτέλεσμα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω στο μυαλό μου ένα άλλο project το οποίο θα το δούμε στην πορεία, όπως σας είπα πριν, το οποίο πιστεύω να σας αρέσει γιατί θα πέσει πάρα πολύ δουλειά σε εκείνο. Ήδη έχω ξεκινήσει και κάνω κάποια πράγματα. Βλέπουμε εδώ πως έχει κάτσει το HDMI και το Type-C, που δεν θα πω ψέματα, έχει κάτσει πάρα πολύ ωραία, καλύτερα από ό,τι περίμενα, και πάμε να τα συνδέσουμε να δούμε πως λειτουργούν. Gameplay δεν θα σας δείξω. Αν θέλετε να δείτε gameplay από τη συγκεκριμένη κονσόλα και το πως λειτουργεί, μπορείτε να ανατρέξετε στο προηγούμενο βίντεο που κάναμε το review για την κάρτα μνήμης, την All-in-One. Εκεί πέρα έχω και βίντεο για το πως παίζει η κονσόλα, για το πως λειτουργεί και κάποιες άλλες λεπτομέρειες που αφορούν τη συγκεκριμένη κάρτα μνήμης, η οποία μου έχει λύσει τα χέρια από άποψη PlayStation 1 και 2. Ναι, έχει κάτσει πάρα πολύ όμορφα και μ' αρέσει το πως δένει με το Cell. Το Cell είναι άψογο. Αυτό είναι το Xbox Series χειριστήριό μου, το οποίο είναι λίγο σκονισμένο, θα πω την αλήθεια. Δεν το είχα παρατηρήσει όταν το πήρα στα χέρια μου, αλλά η κάμερα το τσάκωσε ότι είναι σκονισμένο και εκεί φαίνεται ότι δεν παίζω συχνά παιχνίδια με χειριστήριο. Ναι, βασικά δεν προλαβαίνω πλέον. Έχω τόσα πράγματα να κάνω που δεν προλαβαίνω να παίξω, αλλά πιστεύω ότι σύντομα θα βρω το χρόνο και ίσως κάνουμε και liveάκια με retro games. Άναψα την κονσόλα, βλέπετε ότι έχει ανάψει και το Blue Retro που είναι τα αριστερά λαμπάκια. Να δούμε αν συγχρονίσει το χειριστήριο. Το χειριστήριο συγχρόνισε πάρα πολύ γρήγορα. Και εδώ πέρα βλέπουμε και την οθονούλα, την OLED, η οποία βέβαια το flickering που κάνει δεν φαίνεται στην οθόνη, απλά το δημιουργεί η κάμερα λόγω του refresh rate. Ναι, είναι άψογο το αποτέλεσμα. Έχω και ένα stand το οποίο θα μας βοηθήσει να κρατήσουμε την κονσόλα vertical για να πιάνει λιγότερο χώρο. Θα έχω σκοπό να έχω μια ραφιέρα στην οποία πάνω θα έχω όλες μου τις κονσόλες και όταν θέλω να παίξω θα βουτάω μια κονσόλα, ένα Type-C, ένα HDMI και τέλος. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε κοντά μου και το ολοκληρώσαμε μαζί. Share, like, comment, subscribe αν δεν έχετε ήδη κάνει και περιμένω και τα comments σας από κάτω. Φιλιά πολλά σε όλους, bye σας!